Μπορούν οι γάτες να γευτούν τα γλυκά? Ερευνητές ανακάλυψαν πως οι γάτες δεν μπορούν να γευτούν τα γλυκά, και αυτό γιατί δεν διαθέτουν κάποιες πρωτεΐνες. Ο γευστικός κάλικας που έχουμε εμείς οι άνθρωποι έχει σχεδιαστεί για να αναγνωρίζει τις γλυκές γεύσεις και αποτελείται συνήθως από δύο ξεχωριστές πρωτεΐνες. Οι γάτες όμως έχουν μόνο μία από αυτές. Αν το σκεφτούμε και από τη φύση τους, δεν θα τους ήταν και χρήσιμες. Διότι οι γάτες θεωρούνται σαρκοφάγα ζώα. Και τώρα θα μου πεις, γιατί τότε τρελαίνονται κάθε φορά που εγώ τρώω κάτι γλυκό και κάνουν τα πάντα για να το δοκιμάσουν? Και θα σου πω ότι στην ουσία αισθάνεται τη γεύση του φυτικού λίπους, του γάλακτος, των ξηρών καρπών, αλλά όχι της ζάχαρης. Για παράδειγμα, φαίνεται να απολαμβάνει τη ζάχαρη, όχι γιατί γεύεται τη ζάχαρη, αλλά γιατί αισθάνεται νότες κρέμας ή γάλακτος. Πρέπει όμως να κρατηθούμε στο ύψος μας και να μην υποκύψουμε και της δώσουμε τη ζάχαρη που αποζητάει, γιατί έχει αρνητικές συνέπειες για τον οργανισμό της. Γράψε μας στα σχόλια πώς κάνει η δική σου γάτα κάθε φορά που δοκιμάζεις κάτι γλυκό.